Και Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ 3-0 τα παιχνίδια των πρωτοπόρων. Θέλει να παίξει στα ίσια την ΑΕΚ και ξεκίνησε πολύ επιθετικά. Ο Μαρκορά γυρίζει την μπάλα στο Μωυσιάδη, αυτός από μακριά σουτάρει άστοχα, δεν βρίσκει το στόχο. Η πρώτη καλή ευκαιρία της ΑΕΚ έγινε στο 20 λεπτό από ένα σουτ του Λάκη που ήταν και αδύναμο, αλλά ούτε καν βρήκε στόχο. Απλά παρατήρησε την πορεία της μπάλας προς τα έξω ο Λιούρδης. Ο Καψής βγάζει αριστερά στον Ρούσεφ, η μπάλα θα φτάσει στον Τσάρτα, με τη μία το σουτ έξω. Η ΑΕΚ στο πρώτο ημίχρονο δεν είχε πολλές ευκαιρίες. Εδώ ένα λάθος στην άμυνα του Πανηλιακού, ο Τσάρτας και πάλι βγάζει αριστερά για τον Δημήτρη Ναλετζή, το σουτ στα πόδια του Λιούρδη. Από το 20 λεπτό και μετά η ΑΕΚ είχε πάρει την κυριαρχία του παιχνιδιού. Νέα κεφαλιά από τον Δημήτρη Ναλετζή και πάλι στην αγκαλιά του Λιούρδη η μπάλα. Εδώ ο Καψής πιέζεται και χάνει την μπάλα. Γρήγορα εξελίσσεται η φάση με το σούτ από τον Μωυσιάδη να περνάει έξω. Ο κορυφαίος ίσως της αναμέτρησης, ο Μωυσιάδης, για την ομάδα του Σάκη Τσιόλη. Η ΑΕΚ μέχρι να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο έχασε δύο ακόμη καλές ευκαιρίες. Εδώ έχει δοθεί επιθετικό φάουλ πριν συνεχιστεί η φάση με την κεφαλιά του Κατσουράνη. Ο Πανηλιακός στο προσκήνιο με τη σέντρα να γίνεται στην περιοχή. Κεφαλιά που θα γίνει προς τον Μάρη. Αυτός θα χάσει την μπάλα. Θα προλάβει ο Μιχαηλίδης και η αμυντική της ΑΕΚ. Έχουμε φάουλ επιθετικό στη συνέχεια. Το δεύτερο ημίχρονο ξεκίνησε με τον Πανηλιακό πιο επιθετικό. Στο 60 λεπτό βρισκόμαστε. Η σέντρα που θα γίνει από τα πλάγια, το δυνατό σουτ, ο Μιχαηλίδης δεν μπορεί. Ο Θωμαίδης καλύπτεται, δεν είναι σε θέση offside, όπως θα δούμε και στο replay, και κάνει το 1-0 για τον Πανηλιακό. Διαμαρτύρεται ο Μιχαηλίδης, δεν έχει δει όμως δεξιά τον Κόφι Αμπονσά, ο οποίος καλύπτει τον Θωμαίδη. Δύο παίκτες συγκεκριμένα καλύπτουν τον επιθετικό του Πανηλιακού. Απλά ο Μιχαηλίδης δεν τους βλέπει. 1-0 για την ομάδα του Πύργου. Στη συνέχεια έκανε και τις απαραίτητες διορθωτικές κινήσεις ο Μπάγεβιτς, με τον Λιμπερόπουλο και τον Μαλαδένη να περνούν ως αλλαγή στον αγώνα. Τίποτα όμως δεν άλλαξε. Ο Λάκης σουτάρει άψυχα, η μπάλα βγαίνει έξω. Διαμαρτυρίες από τους συμπαίκτες του για το γεγονός ότι ο Λάκης δεν έδωσε πάσα. Μαλαδένης και πάλι μπροστά. Θα κοπεί όμως από το Λιούρδη. Ο Τσάρτας, μια σέντρα σουτ. Η μπάλα έχει βγει έξω. Δεν συνεχίζεται το παιχνίδι. Ο Πανηλιακός παρολίγο στο 77 να κάνει το 2-0. Η έξυπνη πάσα που θα γίνει προς τον Μαρκορά, όμως ο Ρουγανός πάνω στην κίνηση προσπάθησε να σουτάρει, δεν τα κατάφερε. Ήταν και το γλιστερό τερέν που δυσκόλευε τις προσπάθειες όλων των ποδοσφαιριστών. Σε ένα φάουλ ο Τσάρτας, κανένα πρόβλημα και πάλι για τον τερματοφύλακα του Πανηλιακού. Τελευταία λεπτά στην αναμέτρηση, στο 88 συγκεκριμένο, ο Δημητριτζόγλου κάνει μια υπέροχη ενέργεια, αδειάζει δύο αμυντικούς της ΑΕΚ, γυρίζει ο Αμπονσά, απομακρύνει και πάλι ο Μωυσιάδης, πολύ δυνατό σουτ, λίγο έξω από τα δοκάρια του Μιχαηλίδη. Εδώ ο ποδοσφαιριστής του Πανηλιακού. Στο 95ο λεπτό πλέον ο Τσάρτας εκτελεί το κόρνερ, έχει περάσει και ο Μιχαηλίδης μπροστά, ο οποίος γίνεται κάτοχος της μπάλας. Το σουτ που επιχειρεί όμως απομακρύνεται από τα σώματα. Παράλληλα λύγει το παιχνίδι με τον Πανηλιακό να παίρνει την πρώτη του νίκη στον Πύργο επί της ΑΕΚ στην ιστορία του επαγγελματικού ποδοσφαίρου.